Μωρέ, κοίτα τον το γιο μου, μωρέ, δεν είναι πολύ γλυκούλης. Είναι λίγο ανεπτυγμένος βέβαια για την ηλικία του. Ναι, πραγματικά. Εντυπωσιακό. Σωστό παλικαράκι έχω κάνει. Σωστό. Ξέρεις, ήθελα να γίνει ποδοσφαιριστής. Α, τι λες. Ναι. Μπράβο. Εσένα ο δικός σου. Πυροσβέστης. Λες φιλαράκι, με τη Μαρία τα είχαμε βρει, πήγαιναμε μια χαρά, λέμε GG όλα, ήμασταν ωραία, ωραία, αλλά τα σπάσαμε. Γιατί ρε φίλε? Δεν με γούσταραν οι δικοί της. Καλά και εσύ την παράτησες γιατί δεν σε ήθελαν οι γονείς της. Ποιοι γονείς της, μωρέ, ποιοι γονείς της, με αυτούς μια χαρά τα είχαμε βρει. Ο άντρας της και τα παιδιά της δεν με γουστάρανε. Λοιπόν, κύριε, όπως αντιλαμβάνεστε, η κατάσταση είναι σχετικά έτσι κρίσιμη, γι' αυτό και σας κράτησα μέχρι αργά. Με συγχωρείτε. Συγγνώμη, έχει κανείς σας παιδιά? Εγώ όχι. Ναι, έχω μία κορούλα. Κοντεύει τα 2. Να σας ζήσει. Ευχαριστώ. Εμένα μόλις τώρα μου στείλε SMS η γυναίκα μου ότι ο δικός μας άρχισε να μπουσουλάει. Άντε ρε, σοβαρά. Εγώ έχω πάρει ένα σκύλο. Είναι 10 μηνών. Ναι. Και... να, ορίστε. Θα το βγάλουμε μπάμπι. Άντε ρε εσύ, γλύκας, πω, ίδιος, φτιστός, Εμένα τη δικιά μου τη λένε Έλενα. Εγώ το σκύλο τον έχω βγάλει παπάρα. Νάτος, με το παπάρι. Το βράδυ σας ξυπνάει? Εντάξει μωρέ, τώρα κοιμόμαστε σε ρί. Περάσαν τα δύσκολα από τις 10 το βράδυ μέχρι το πρωί κανονικά. 4-5 φορές τη νύχτα αναγκαζόμαστε. Και εμένα ο παπάρας με ξυπνάει συνέχεια γιατί γαβγίζει. Και τον βγάζω στο μπαλκόνι, μπας και τον βουλώσει, αλλά τίποτα. Ο παπάρας. Αλλάζεις πάνε. Ναι, εντάξει, τώρα τα καταφέρνω. Είναι πιο συμπαγή τα πράγματα. Κατάλαβες τώρα τι σου λέω. Με τα τσιριλιά πριν δεν τα μπορούσα. Ας είχαμε. Εμένα ο παπάρας μια φορά έφαγε βερνίκι παπουτσιών και μας έχασε όλο το σαλόνι. Εν τω μεταξύ τώρα κάνουμε μαθήματα. Έχουμε ξεκινήσει ήδη με το καθηκάκι, ρε. Μπορεί και κατεβάζει η κορούλα μου την μπάνα τώρα, καταλαβαίνεις, αλλά δεν βρίσκει πάντα το στόχο. Χρυσό, αυτά είναι πολύ γλυκά. Θα σου πω εγώ τι θα κάνεις. Θα της πιάσεις το κεφάλι, θα της το τρίψεις μέσα στα σκατά, θα έχεις και μια εφημερίδα και θα της πεις τι έκανες εδώ και θα δεις, θα μάθει και θα βγαίνει, θα τα κάνει μόνη της έξω. Τα θηλυκά μαθαίνουν εύκολα. Ναι, έλα. Εδώ στο πάρκο είμαι. Ο μικρός πέσει σαν τρελός. Ναι, έχει πιτσιρίκια εδώ. Θα πας εσύ στο σούπερ μάρκετ? Ωραία. Έχω τη λίστα με τα ψώνια πάνω στο ψυγείο. Μην ξεχάσεις για το βράδυ, χρειαζόμαστε μακαρόνια. Αυτά τα πολύ μικρά. Τις παπαρδέλες. Ναι. Ντοματίνια για τη σάλτσα. Μπαλσάμικο για τη σαλάτα, ναι. Για τη σαλάτα χρειαζόμαστε και ένα αγκούρι κριτικό. Αυτά τα μεγάλα. Ναι. Ωραία. Δεν μπορώ να σου μιλήσω άλλο τώρα, έλα, σ' αφήνω. Έχει πολύ κόσμο εδώ. Ναι, έλα, φιλιά, γεια. Νικολέτα. Γιαννάκη, δεν το πιστεύω. Τι κάνεις εσύ? Δουλεύεις εδώ? Όχι, ακόμα δηλαδή, γιατί είναι, έχω έρθει για μια συνέντευξη, για μια θέση manager. Α, τι σύμπτωση, κι εγώ. Πλάκα μου κάνεις. Σοβαρά σου μιλάω. Δεν είναι δυνατόν. Δηλαδή, μάλιστα. Αφού έχω όλα τα προσόντα. Καλά, κοίταξε, εντάξει, εδώ λέμε και να μην τα είχες, μόνο και μόνο που είσαι γυναίκα, φτάνει. Όχι, δεν κατάλαβες καλά. Έχω απολυτήριο λυκείου με 18,7. Κι εγώ απολυτήριο λυκείου 18,7. Και? Τι και? Πτυχίο με 7,9. Εγώ έχω με 8. Μεταπτυχιακά στα οικονομικά, ειδίκευση στο management και πτυχίο γλώσσας από το Ινστιτούτο Γκέτε. Μάλιστα, διοίκηση επιχειρήσεων, εργατικό δίκαιο και 6 μήνες προϋπηρεσία στην GPSI International του Λονδίνου. Δίπλωμα ναυαγοσώστη, πορτοκαλί ζώνη στο καράτε, 3 ντάν και είμαι κι ανήπαντρη μητέρα. Δίπλωμα ναυαγοσώστη, κόκκινη ζώνη στο καράτε, 4 ντάν προστάτης οικογενείας. Δηλαδή εδώ που τα λέμε πάνω κάτω τα ίδια. Αλλά εσένα σου λείπει ένα βασικό πράγμα. Πτωχή. Επόμενος, Γιάννης Δρακόπουλος. Αυτός είμαι εγώ. Πες bye στη σούλα σου.
κάνεις υπέροχο, Πάρα πολύ ωραίο. Καλά, εκείνο το σπίτι της Μαρίας προχτές ήταν χάλια, Διακόσμηση. Μια κιτσαριά σκέτη. Καθένας μπορεί να διακοσμεί το σπίτι όπως θέλει. Ποιος ήταν, Γιάννη? Κανένας. Πώς κανένας, κάποιος ήτανε? Κάτι με τη δουλειά. Σαν τι? Τίποτα που να μην μπορεί να περιμένει μέχρι Δευτέρα. Ναι, αλλά τι είναι αυτό? Πολύ βαρετό για να σου εξηγώ. Ναι. Ωραία, να δω λιγάκι. Όχι. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί όποτε λαμβάνω ένα μήνυμα, εσένα σου μπαίνουν υποψίες. Γιατί συμπεριφέρεσαι λίγο περίεργα. Ναι, γιατί δεν με πιστεύεις. Σε πιστεύω. Ωραία. Δεν φτάνει όμως να με πιστεύεις, πρέπει να με εμπιστεύεσαι κιόλας. Γιάννη, σε εμπιστεύομαι. Άσε με να δω λίγο. Ωραία. Αφού λοιπόν με εμπιστεύεσαι, δεν υπάρχει κανένας λόγος να δεις τι γράφει εδώ μέσα. Σωστά, Πονάς, μωρό μου? Πολύ? Και παντού, Αχ, μωράκι μου, αχ, μωράκι μου. Σιγά, σιγά. Σιγά, σιγά. Ηρέμησε. Ηρέμησε τώρα, τελειώσανε όλα. Και να ευχαριστείς και το Θεό. Γιατί γλίτωσες από πολύ χειρότερα, Το ξέρω. Ξέρω. Τουλάχιστον μπορώ να το πάρω σαν ένα προειδοποιητικό μήνυμα, Ναι, μωρό μου. Ναι, μωράκι μου, σαν προειδοποιητικό μήνυμα. Έτσι να το πάρεις. Γιατί αν ξαναβάλεις χέρι στην αδερφή μου, θα σε σκοτώσω. Ναι. Σας παρακαλώ πολύ, πρέπει να με αφήσετε να περάσω. Το ξέρω ότι ο άντρας μου είναι εκεί μέσα. Αγάπη μου! Σε καμία περίπτωση η εγχείρηση δεν έχει τελειώσει ακόμα. Σας παρακαλώ, με χρειάζεται, σας λέω. Ηρεμήστε, κυρία μου, σας καταλαβαίνω, αλλά αυτή τη στιγμή δεν μπορείτε να βοηθήσετε τον άντρα σας. Δεν καταλαβαίνετε τίποτα. Είμαι η γυναίκα του και αν δεν πάω αμέσως μέσα θα πεθάνει. Κανείς δεν θα πεθάνει. Η εγχείρηση του στομάχου είναι απλή εγχείρηση ρουτίνας. Αλλά πέθανα της πείνας, έτσι. Αγάπη μου, το ήξερα, γι' αυτό στα έφερα μέσα. Αγάπη μου, μουσακάς. Τον καλύτερο φτιάχνει η γυναίκα μου. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Τέλος το μάθημα για σήμερα. Ωραία. Τέλος. Πώς σας φάνηκε? Πείτε μου. Όχι, πείτε μου. Τι είναι? Τι να σας πω. Για ποδηλάτης μου μοιάζει, Ναι. Μάλλον. Σίγουρα. Συγγνώμη. Μόνο αυτό είτε? Ναι, μόνο αυτό. Ευχαριστώ. Συγγνώμη, κύριε. Έχω μόνο το μήλο. Να περάσεις, αγάπη μου, το μιλαράκι. Ευχαριστώ. Με συγχωρείτε. Ναι. Α, έχετε το μενιό? Ναι. Ναι, βεβαίως. Παρακαλώ, περάστε. Ευχαριστώ πολύ. Με συγχωρείτε, αλλά έχω μόνο το μήλο. Μόνο το μήλο. Μόνο το μήλο. Μόνο το μήλο, να βεβαιωθούμε βέβαια, έτσι, γιατί για εμάς στάματα μόνο το μήλο. Ξέρω εγώ, σας ξέρω αυτά. Ναι. Παρακαλώ. Ευχαριστώ. Μόνο το μήλο, Ναι. Ναι, αλλά δεν το ζυγίσατε. Πρέπει να το ζυγίσω εγώ τώρα, κυρία μου. Έτσι. Μάμα, τροφή. Λοιπόν, ξέρεις τι σκεφτόμουν? Πρέπει να ανανεωθούμε. Χρειάζεται φαντασία το θέμα. Είχα δει μια φορά μια τσόντα που ήταν μια τύπισσα με ένα φτερό. Κάτσε. Να ανανεωθούμε. Είναι βαρετό το σεξ μαζί μου? Όχι ρε παιδί μου, γιατί το πήρες προσωπικά και εσύ? Γιατί γνωριστήκαμε πριν 3 ώρες. Θα ήθελα... Μαύρο ρούμι με χυμό λεμόνι, Ναι, αυτό ήθελα. Εγώ θα ήθελα... Μια μαργαρίτα. Πού το ξέρετε? Κάτι ξέρω κι εγώ.
Αγαπούλα μου, τι ήθελες να μου πεις? Ναι, βασικά ήθελα να σου πω ότι θέλει να μετακομίσετε μαζί. Ναι, αυτό ήθελα να πω. Δηλαδή, ήθελα να πω αν μπορείς να μας φανταστείς μαζί μόνιμα. Αγάπη μου, όλη αυτή την ώρα αυτό σκέφτομαι, ότι είμαστε τόσο καιρό μαζί και έχουμε περάσει σε μια νέα φάση. Ναι, και αναρωτιέσαι αν θα την κοπανίσει ως συνήθως τώρα που σφίξαν τα πράγματα και είναι δύσκολα, Όχι. Τι όχι, αφού κάθε φορά αυτό κάνει. Αποποιείται τον ευθυνό του, γι' αυτό και δεν έχει γίνει τμήματάρχη στο τμήμα του. Όχι, δεν εννοώ αυτό. Δεν ξέρω, εντάξει, αυτά είναι βλακίες, αυτό δεν είναι... Βασικά, αυτό που θέλω να πω είναι ότι θέλω να είμαστε μαζί. Αυτό, έτσι, χωρίς ενδιασμούς, να είμαστε μαζί. Βέβαια, τώρα που δεν του κάτσε και η Εμιλία. Τι είναι αυτά που λέρε. Έλα, εντάξει, δεν θα παρεξηγηθεί κι αυτή. Κάθε εβδομάδα βλέπει τον Γιώργο. Ποιος, εγώ? Ξέρω, τώρα είναι η ώρα που αρχίζετε και καυγαδίζετε και θες να φύγεις, Εγώ φεύγω. Έλα να σου πω εσένα μια στιγμή, λοιπόν. Έτσι συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Ξέρεις, δεν είναι ευχαριστημένη πολύ, αλλά μετά τι να κάνει, κάθεται και αυτή με σένα που έχει συνηθίσει. Ναι. Λοιπόν, πάω στο ζευγαράκι εκεί πέρα γιατί περιμένει και αυτό να μαλώσει. Ναι, παιδί μου, την Εμιλία. Μισή ώρα την περιμένω. Έχει μπει να πάρει τσίκλες και δεν έχει βγει ακόμα. Το πιστεύεις αυτό? Μου έχει αφήσει και το παιδί που πρέπει να έχει καθοριστεί και δεν έχει βάλει γλώσσα μέσα. Το λογκρινιάζει. Τι να κάνω, ναι, Μαρία, δεν υπάρχει περίπτωση. Θα το χάσουμε, ρε γαμότο. Ναι, θα το χάσουμε. Σκάσε, παιδί μου. Κοίτα να δεις που χαζεύει. Δηλαδή είναι απίστευτη. Απίστευτη. Δεν μπορώ να την καταλάβω. Ναι, πει, ξεκίνα εσύ. Α, προλάβω, θα έρθω. Δεν γίνεται αλλιώς. Συγγνώμη. Περίμενε λίγο. Ναι. Θα μπορούσα να το πάρω? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η μάνα είναι ένα κοκκινό μολοτέρας. Θα το δεις, θα περιφέρεται. Έλα, Μαρία, έρχομαι. Το έδωσε σε έναν κύριο. Ναι, παίρνω ταξάκι και έρχομαι. Ναι. Με την Εμιλία δεν να κανονίζουμε. Αλήθεια σου λέω, μάτι Παναγία. Είναι απίστευτη. Καλημέρα. Καλώς τους. Άρα ξερωτά. Γιώργο, Αλκμίνη, πώς είστε? Μια χαρά. Καλά, Ψώνια. Τι να κάνεις, μωρέ, ξέρεις τώρα, άμα μπεις στο κιζέκι τρέχεις και δεν προλαβαίνεις. Βλέπω ξεκινήσατε να προετοιμάζεστε. Βέβαια. Εμάς μας ξέρετε τώρα. Θέλουμε το παιδί να έχει όλα τα κομφόρια του, να είναι βλόμ. Ωραία. Βέβαια να σας πω ότι η υιοθεσία είναι μια διαδικασία που μπορεί να διαρκέσει αρκετό καιρό. Όπα, κάτσε και τώρα έχασα επαφή εγώ, έτσι να συντονιστούμε λίγο. Δηλαδή τι εννοείς, ότι δεν θα πάρουμε τον μωρό σήμερα? Όχι βέβαια σήμερα. Η υιοθεσία είναι μια διαδικασία που μπορεί να διαρκέσει μήνες, άλλοτε και χρόνια. Το κερατό μου γάμο, τα φελέκια. Δεν μας κάνει, όχι. Δεν φτάνει ρε κανονικά. Έπρεπε να μας φυλάτε τα πόδια ρε που σας παίρνουμε τα μούλικα και τα πηγαίνουμε σπίτια μας και σας αδειάζουμε το χώρο εδώ πέρα. Έλατε, εγώ κύρωσα κομμωτήριο σήμερα. Δεκαπάζια έχει να κάνει σήμερα το μωρό να πούμε. Σήκω ρώτα, προλαβαίνουμε τουλάχιστον στο σούπερ μάρκετ. Και τόσα παιχνίδια τσάμπα τα πήραμε. Έχεις φυλάξει την απόδειξη, μωρή? Ναι. Τότε καλυβόμαστε. Πάμε, θα το γυρίσουμε πίσω και θα σου πάρω ψαροντούφεκο. Σήκω ρώτα. Καλά λες. Πάμε, αγάπη μου. Ροκό στενά. Πάμε. Φιλαράκι, για μένα το bungee jumping είναι κάτι σαν το σεξ. Έλα ρε. Από πού και ως πού? Δεν έχω κάνει κανένα από τα δύο. Με έφαγε θεωρία γάμοτη. Όχι, εγώ bungee jumping έχω κάνει το άλλο πώς το πες? Καιρό ταμείο, η τυχερή μου μέρα, Πίτσα κατεψυγμένη. Ένα γιαούρτι. Ένας χυμός. Λουκάνικα με χαμηλά λιπαρά. 4 σούπες. Είστε εργένης, Ναι. Πού το καταλάβατε? Με τέτοια μούτρα σίγα μην έχεις γυναίκα. 17,95 σύνολο. Έλα παιδάκι μου, βάζεις το άλλο, έχει μπάλα, βάλε το άλλο το κανάλι. Δεν μπορώ, βλέπω ταινία. Τι ταινία μωρέ πες η Ελλάδα με τη Βραζιλία σου λέω? Δεν με νοιάζει. Έχω τις μπαταρίες. Καλά, θα το αλλάξω από την τηλεόραση, έτσι. Ναι, και αυτό. Μην τολμήσεις, θα σου κόψω τα χέρια. Βλέπω ταινία.
Να σου πω, τουλάχιστον πες μας τι γίνεται να καταλάβουμε κι εμείς να δούμε ταινία, Είναι πολύ λυπητερή. Είναι μια κοπέλα σε ένα χωριό. Αυτή αριστερά. Αυτή είναι παντρεμένη, αλλά κατά βάθος γουστάρει τον Κώστα που είναι δεξιά πάνω. Δεν του το έχει πει ακόμα. Δεν μπορεί. Χωριό, καταλαβαίνεις. Ίδια υπόθεση, ας αλλάξουμε κανάλι, Είναι πολύ θλιβερή. Το έχω δει εγώ αυτό. Το έχω δει. Ναι, το έχω δει. Και δεν μου λες τι γίνεται στο τέλος. Δεν είναι σωστό τώρα. Δεν είναι, αλλά τον βλέπεις αυτόν, το δεξιά που σου έδειξε. Με αυτόν τα φτιάχνει μετά. Το πιάνει γκόμενο. Ναι, βέβαια, αλλά την παρατάει αυτός μετά. Και φεύγει με την πλούσια. Με την πλούσια θα φύγει. Με ποια θα φύγει, αγαπητέ μου, εδώ πέρα σου λέω, ναι. Και έτσι τελειώνει, νομίζω. Τι είπες τώρα, Γκάκη? Το είπα, Κρίμα. Πολύ κρίμα. Δέστε τον αγώνα, δέστε τον. Αυτός είναι ο αγώνας. Αυτός ο αγώνας είναι μαγνητοσκοπημένος. Η Ελλάδα θα χάσει 3-0. Και ο Κώστας δεν θα το κάνει ποτέ αυτό. Πρώτη φορά να δούμε στα τυφλά, Φύγαμε, πάμε! Πού πά? Σε απλερώ. Δεν έχω πάρει κάτι. Τίποτα. Τίποτα. Ας πω ένα μυστικό τότε. Σκύψε, σταθεί. Δύο πεπονάκια. 4 και 16. Καλό το κόλπο, αλλά παλιό. Κρίμα. Ναι. Έλα, μαμά. Έλα, παιδί μου. Τι κάνεις? Καλά, είμαι εσύ. Καλά. Να σου πω, μπορείς να μου κρατήσεις τα παιδιά απόψε? Α, θα βγεις? Ναι. Με ποιον? Με ένα φίλο. Α, δεν μπορώ να καταλάβω, παιδί μου, γιατί έχεις αφήσει τον άντρα σου. Τόσο καλό παιδί. Δεν τον άφησα εγώ, αυτός με άφησε. Τον άφησες να σε αφήσει και τώρα? Τώρα βγαίνεις έξω με όποιον να είναι. Δεν βγαίνω με όποιον να είναι. Να σου φέρω τα παιδιά από εκεί ή όχι? Θέλω να ξέρεις ότι εγώ ποτέ δεν σ' άφησα για να βγω με κανέναν άλλον παρά μόνο με τον πατέρα σου. Ναι, αλλά εσύ έκανες ένα σωρό πράγματα που δεν τα κάνω εγώ. Τι εννοείς? Τίποτα. Θέλω απλά να μου πεις αν μπορείς να κρατήσεις τα παιδιά απόψε. Θα περάσεις τη νύχτα στο σπίτι του? Τι θα πει ο άντρας σου άμα το μάθει? Ναι, ο πρώην άντρας μου εννοείς. Δεν νομίζω πως θα τον νιάξει. Από τότε που έφυγε από το σπίτι, αμφιβάλλω αν κοιμήθηκε ποτέ μόνος. Άρα θα κοιμηθεί στο σπίτι αυτού του χαμένου. Δεν είναι χαμένος. Ένας άντρας που βγαίνει με μία χωρισμένη με παιδιά, τι είναι, παιδί μου? Χαμένος είναι. Μαμά, δεν θα το συζητήσω. Να τα φέρω τα παιδιά από εκεί ή όχι? Άμυρα παιδάκια. Άμυρα παιδάκια με τέτοια μάνα. Τι εννοείς με τέτοια μάνα? Χωρίς σταθερότητα, παιδί μου. Γι' αυτό σ' άφησε και ο άντρας σου. Μαμά, ακούς τι λες? Δεν τρέπεσαι. Είσαι απαράδεκτη. Μη μου φωνάζεις εμένα. Πάω στοίχημα ότι και αυτού του χαμένου έτσι του φωνάζεις. Ναι, μπα, τώρα ανησυχείς και για το χαμένο. Α, ώστε το παραδέχεις ότι είναι χαμένος. Πόσα ξέρω η μάνα. Μαμά, κλείνω. Ένα λεπτό. Τι ώρα θα μου φέρεις τα παιδιά? Ναι, ούτε θα στα φέρω, ούτε θα βγω έξω έτσι που με έσκασες. Μα βρε παιδάκι μου, άμα δεν βγεις έξω, πώς θα γνωρίσεις κανένα καλό παιδί? You don't have to pull the red light tonight. Roxanne, you don't have to put the red dress tonight. Αγάπη μου, σε παρακαλώ, πετάς τη βούτσα. Roxanne, you don't have to put the red light tonight.
Δεν ξέρω χθες το βράδυ αν είδατε ένα καταπληκτικό ντοκιμαντέρ που είχε στην Έταινα για τις χελώνες. Ήτανε φοβερό. Παιδιά, η βραδιά εχθές ήταν 100% τηλεοπτική. Στη ΝΕΤ είχε ένα άλλο φοβερό ντοκιμαντέρ για τη γλώσσα των νέων. Έδειχνε τυπάδες, ξέρεις, πιτσιρικάδες που μιλάνε, τι λένε μεταξύ τους. Καταπληκτικό, έμεινα. Τι λέγανε, γιατί εγώ δεν το ξεκίνησα αυτό. Δεν το έχασα, ρε γαμότο. Το έβλεπα πάνω, εγώ δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά είχε ρε παιδί μου εξηγούσε τον κώδικα επικοινωνίας. Είχε τις ατάκες τους, παιδιά. Άλλος κόσμος τα παιδιά, έτσι. Άλλος κόσμος. Το είδατε αυτό? Δεν το είδαμε. Κάναμε αχαλήνο το σεξ στην κουζίνα. Όλο το βράδυ. Βασικά πηδιόμασταν και εντάξει, ήταν σούπερ. Όχι ρε γαμώτο, κρίμα παιδιά, χάσατε. Τέτοιο πρόγραμμα δεν το βλέπεις κάθε μέρα. Να σας πω κάτι, εγώ αυτό το ντοκιμαντέρ για τις χελώνες το έχω γράψει σε DVD, οπότε άμα θέλετε το βλέπουμε όλοι μαζί. Είναι φοβερό, δεν πρέπει να το χάσετε. Μέσα, Τώρα θα αναρωτιέσαι τι κάνω εδώ με το φραπέ μου και γιατί δεν είμαι στη δουλειά, Ναι. Σκέφτηκα πολύ. Η ζωή, ξέρεις, δεν είναι όλα αυτά τα ακριβά αντικείμενα, οι δεξιώσεις, τα αυτοκίνητα, οι πισίνες. Είναι κάτι πολύ πιο ουσιώδες. Η αγάπη, η τρυφερότητα. Οι άνθρωποι είναι πραγματικά ελεύθεροι μόνο στα όνειρά τους. Όλοι οι τροχοί θα περάσουν από πάνω μας. Στο τέλος τα ίδια μας τα όνειρα θα μας σώσουν. Υπάρχουν και άλλα πράγματα. Ο πόνος κάνει τον άνθρωπο σκεπτικό. Η σκέψη κάνει τον άνθρωπο σοφό. Και η σοφία κάνει τη ζωή υποφερτή. Τι είμαστε? Πολύχρωμες γραμμές βεγγαλικών με σύντομη λιτάνευση στο χώρο. Εκεί καταλήγουν πάντα όλες μου οι σκέψεις. Εκεί. Ποιος είμαι πραγματικά και τι θέλω. Είσαι ο κυπουρός και θέλεις να κουρέψεις τον γκαζόν. Τώρα. Σωστά. Το ξεκαθαρίσαμε και αυτό. Βέβαια. Αγαπημένη μου οικογένεια, ευχαριστώ που ήρθατε να με τιμήσετε στις τελευταίες μου ώρες. Και ευχαριστώ που σεβαστήκατε την επιθυμία ενός παράξενου γέρου και με ντύσατε στις τελευταίες μου ώρες με αυτή τη στολή. 40 χρόνια ήμουν πιλότος στην Ολυμπιακή και τώρα, αποχαιρετώντας σε αυτόν τον μάταιο κόσμο, ήθελα να συναντήσω τον Πλάστη, ντυμένος με αυτή τη στολή. Hello family, this is George, the captain speaking. Thank you for coming at my last moments. Συγγνώμη, μήπως μπορείτε να με βοηθήσετε? Ναι, βεβαίως, παρακαλώ. Έχει μείνει το αυτοκίνητο με μπαταρία και δεν ξέρω τι να κάνω. Νομίζω ότι εδώ πιο κάτω πρέπει να έχει ένα συνεργείο. Θέλετε να το σπρώξουμε? Μα και βέβαια, δεσποινής μου, σας ευχαριστησής μου, τι λέτε? Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Έλα Μαρία μου. Άσε, έμεινα από μπαταρία. Ευτυχώς βρέθηκε ένας κύριος να με βοηθήσει. Καλέ, τι λες? Ούτε κατά διάνοια. Το χαζό στον μπακάλικο το θυμάσαι? 100 φορές πιο άσχημος. Καλέ, σαν το καθυστερημένο νυψάκι της κυρίας Ελένης, μόνο πιο σαλιάρης και γλιώδης. Αμαρτία, άσε. Μερικοί άνθρωποι δεν είναι τυχεροί. Έλα, θα τα πούμε μετά. Φιλάκια πολλά. Φιλάκια. Είστε εντάξει? Ναι. Τότε μπορούμε να πάμε λίγο πιο γρήγορα γιατί βιάζομαι. Βέβαια. Τελικά συνέβη. Ο γκόμενος της Τζέννης τη χώρισε. Τζέννη. Μια ψηλή ξανθιά. Ναι, μωρέ, δεν άντεχε τη δουλειά της και τα ωράρια της. Είναι στριπτιζές. Oh. Άπα την καψερούλα. Δεν έχει που να μείνει. Μπορεί να μείνει εδώ. Τι
λες, μωρέ Γιάννη, δεν είναι καλή για συγκάτοικος. Ναι, αλλά αν δεν έχει που να μείνει. Κοίταξε να δεις, εγώ δεν λέω, είναι καλή κοπέλα, αλλά κοίτα, πολλές φορές γίνεται ενοχλητική. Στο πανεπιστήμιο που συγκατοικούσαμε, την άκουγα που έκανε σεξ όλη την ώρα. Φωνάζει πάρα πολύ δυνατά. Κυκλοφορεί και γυμνή. Είναι και ακατάστατη. Τα σουτιέν της, οι κοιλώτες της, στους καναπέδες παντού. Άσε σου λέω. Πού πας? Πάω να τη φέρω. Κάτσε ρε Γιάννη, να το σκεφτούμε λιγάκι. Τι να σκεφτούμε, αγάπη μου. Είναι αδελφική σου φίλη και βρίσκεται σε μια μεγάλη ανάγκη. Θα τη φιλοξενήσουμε μέχρι να ορθοποδήσει. Ακόμα και αν χρειαστεί να πάρει χρόνια. Γιάννη μου, είσαι ο πιο ευαίσθητος άντρας που ξέρω. Μπράβο. Μπράβο, μωρό μου. Άντε. Γεια. Καλά. Κάθομαι πίσω αρκετή ώρα και έβλεπα. Απλά, ξέρεις, ήθελα να έρθω να σου μιλήσω γιατί, ξέρεις, όχι γιατί... Βασικά σε βλέπω και πίνεις τόση ώρα αυτό το ωραίο ποτό, δείχνει δηλαδή ωραίο και το απολαμβάνεις έτσι και ήθελα, ξέρεις, να σε ρωτήσω τι ποτό είναι αυτό. Μαργαρίτα. Μαργαρίτα, θα μας βάλετε 2 μαργαρίτες. Πώς σε λένε? Νικολέτα. Εμένα μου λένε Γιώργο. Γεια σου Γιώργο. Γεια σου Νικολέτα. Ευχαριστούμε πολύ. Ωραία παιδάκι μου. Μια χαρά. Κόντεψα να σκάσω ρε. Κολακιάσει. Ευχαριστώ, τα λέμε. Bye. Σιλά. Ναι. Να σου πω κάτι. Το σκεφτόμουν πάρα πολύ σοβαρά και δεν ξέρω ρε παιδί μου, είμαστε πολλά χρόνια μαζί, Έλεγα, μήπως, ξέρω εγώ, χρειαζόμαστε κανένα διάλειμμα. Αλήθεια. Δεν νομίζεις? Το σκεφτόμουν κι εγώ και δεν ήθελα να πληγωθείς, αλλά... Τέλεια! Έχω κλείσει διακοπές στα Κουφονίσια, οι δυο μας, 2 εβδομάδες, μια καλύβα μόνοι μας. Αγάπη μου, αγάπη μου, αγάπη μου, θα περάσουμε τέλεια. Καλά μωρό μου, αυτή η ώρα είναι καλύτερη από όλες. Είμαστε εδώ, αγκαλίτσα στο εξωτερικό μας, μακριά όλοι και σήμερα φοράς και καινούριο άρωμα σήμερα μωρό μου. Όχι, δεν είναι καινούριο. Δεν είναι? Όχι. Αν μυρίζεις τόσο ωραία σήμερα μωρό μου, είναι να σε φάω μου έρχεται σήμερα. Σε ευχαριστώ. Να σου πω. Δηλαδή τι θες να πεις? Ότι τις υπόλοιπες μέρες βρωμάω? Είσαι πολύ μαλάκας τελικά. Καλησπέρα. Καλησπέρα μωρό μου. Γδίσου και ξάπλωσε. Πρώτα πληρώνεις. Οκ, σας πληρώνω, δεν έχω πρόβλημα σε αυτό, απλά επειδή εγώ δεν έχω έρθει δηλαδή για... Δεν είναι ανάγκη να το κάνουμε ντε και καλά, γιατί εγώ έχω έρθει επειδή έχω βάλει ένα στοίχημα με τους φίλους μου που είναι έξω και... Εμένα δεν μου πέφτει λόγος μωρό μου. Όχι, απλά σας το λέω γιατί δεν επιβάλλεται δηλαδή να το κάνουμε κανονικά, αλλά πρέπει να νομίσουμε ότι το κάναμε. Δηλαδή, για να κερδίσω το στοίχημα. Και έτσι και θα πάρω και τα λεφτά του στοιχήματος και θα βγάλω και τα λεφτά που θα έχω δώσει σε εσάς και θα έχω και έξτρα. Πόσο πάει, αλήθεια? 100 ευρώ πάει το γλυφιτζούρι. Στα 150 πίτα απ' όλα. Στα 200 τα σπαγκάτα. Συν 50 ευρώ τα κουβέ. Θα σου δώσω 200 ευρώ, θα κάτσουμε εδώ, θα μιλάμε, θα περάσει η ώρα και σε κανένα δεκάλεπτο ή τέταρτο. Όχι, 20 λεπτό. 20 λεπτό θα βγούμε έξω, θα τους πούμε ότι το κάναμε, θα κερδίσω το στοίχημα και τέλος καλά όλα καλά. Οκ.
Να σου πω, αφού θα σε πληρώσω που θα σε πληρώσω. Όχι, θα το κάνουμε κανονικά. Πες στα 4. Και αν κάποια στιγμή σε πω μπάμπι, είναι και αυτό μέσα στο στοίχημα, οκ. Πολύ. Τα έχουμε περάσει τα δύσκολα. Κοιμόμαστε σε ρί. Απ' τη Τώρα καταλαβαίνεις, αλλά δεν βρίσκει πάντα το στόχο. Τι υλικό. Θα σου πω εγώ τι θα κάνεις. Θα της πιάσεις το κεφάλι. Αυτή θα την κάνει μόνο για την ατάκα, δεν υπάρχει. Μωρούλη, να βάλω λίγο λάδι. Αλλά δεν βρίσκει πάντα το στόχο. Τι υλικό. Θα σου πω εγώ τι θα κάνεις. Την καριόλα θα της πιάσεις το κεφάλι και θα της το βάλω. Μη βροντοχτυπάς τις χάντρες, η δουλειά κάνει τους άντρες. Έλας. Συγγνώμη. Συγγνώμη ξανά, τώρα, επιτόπου. Το μυστρί, το πυλοφόρι, το γιαπί. Κυκλοφορεί και γυμνή συνέδρα. Ζεσταίνω. Τι λες, μωρέ. Άστο, Γιάννη, άστο. Δεν είναι καλή γι' αυτά. Τι λέω, ρε, που σου πω, τι θέλω, λέω κιόλας. Τι λες, ρε, Γιάννη, κάτσε να το σκεφτούμε λιγάκι. Τι να σκεφτούμε. Ακόμα. 40 χρόνια ήμουν. Είσαι πολύ μαλάκας. Hello, family and friends. This is the captain speaking. Please fasten your seatbelts and remember, no smoking and no fucking the toilet. Εγώ πάλι από την καντίνα σάντουιτς θα φάω. Γι' αυτό ψήλωσες. Είσαι ηλίθιος. Πυροσβέστης. Μια χαρά. Έχεις καθόλου, παιδί.